Ζωντανή, δεν μπορώ. Άκου, άκου. Ποιος είναι? Γιάννη, άνοιξε, εγώ η Μιλίτα. Ποιος είναι καλέ? Ήμουνα σίγουρος ότι δεν μπορούσες άλλο χωρίς εμένα. Τι λες βρε ηλίθιε, ποιος δεν μπορεί χωρίς εσένα? Τότε γιατί ήρθες μέχρι εδώ? Για να σε βρίσω ήρθα γι' αυτό. Καλά, κάτι δεν πάει καλά σήμερα σίγουρα. Εσύ συνήθως όταν ερχόσουν ολογλίκες ήσουνα. Τώρα τι άλλαξε, μπορεί να μου πεις? Είπαμε Γιάννη μου, καλή αλλά όχι και κότα. Κότα. Φτούσου ρε. Φτούσου να χαθείς από εδώ πέρα, δεν τρέπεσαι λίγο κάθαρμα? Σε μένα μιλάς έτσι? Απατεώνα. Ποιος? Εγώ ρε, γιατί, θα σου ζητήσω τον λόγο? Εγώ είμαι άντρας, Τι είσαι ρε? Άντρακλας. Φτούσου ρε από εδώ άναντρε, φτούσου που θα μου πεις εσύ εμένα κάθαρμα, δεν τρέπεσαι? Άντε να χαθείς. Τώρα, αν προλάβω να έρθω μέχρι εκεί, τώρα Ρίτα μου. Αν προλάβω. Έλα Ρίτα, έλα. Παναγιά μου. Καλά ήταν να κάνεις τόσο δρόμο, δηλαδή ανάγκη μεγάλη για να με βρίσεις. Δεν φτάνει το καρούμπαλο που μου έκανε εδώ πέρα η Λιλίκα. Κοίταξε τι γίνεται. Πω η Λιλίκα που μου έκανε. Σταμάτα βρε Γιάννη, δεν ήρθα εδώ για να σε βρίσω. Παναγιά μου, δηλαδή ούτε στις φαντασιώσεις μου δεν μπορώ να είμαι συνεπής πια. Μα τι λες τώρα βρε Γιάννη, εγώ ήρθα εδώ. Πώς να σου το πω, μου είπε η Βασούλα τι έκανες, τι σου έκανε και η Λιλίκα βέβαια και... Ακόμα και να γλιτώσω την ψυχική μου αναπηρία, τη σωματική δεν την γλιτώνω με τίποτα. Όχου! Έλα βρε Γιάννη, συγγνώμη. Και τα σερβίτσια εγώ στα έκανα έτσι, αλλά ξέρεις νόμιζα ότι ήσουν με κάποια εδώ μέσα. Δεν ήξερα ότι τα έκανες για μένα. Εγώ μονίμως έτσι ένας αδικημένος και παραξηγημένος άνθρωπος θα είμαι συνέχεια μέχρι να πεθάνω. Έλα βρε Γιάννη μου, ηρέμησε, έλα. Αλλά πώς να σου το πω. Είπαμε να χωρίσουμε. Δεν είπαμε. Εσύ είπας. Εγώ δεν είπα. Εσύ είπας. Το λέω αυτό το πράγμα. Εντάξει, εγώ το είπα. Πρέπει όμως και εσύ να καταλάβεις ότι είχα τους λόγους μου. Μόνο δεν σου πω ότι θα αλλάξω. Δεν σου πω ότι θα γραφτώ να πούμε στους προσκόπους, στους αλκήμους. Θα πουλάω τις ζωές του παιδιού στον Ερυθρό Σταυρό. Θα φοράω ζώνη. Δεν με βλέπεις που κλαίω. Δεν βλέπεις τα δάκρυά μου. Σε παρακαλώ. Σου υπόσχομαι ότι δεν θα κάνω και παρέα ούτε και με το Μάκη που είναι φίλος μου και τον αγαπάω. Ναι, καλά, εδώ την πρώτη νύχτα του γάμου και βγήκατε μαζί, βρε Γιάννη. Δεν ξανάγινε όμως ποτέ. Δεν ξανάγινε γιατί μία φορά είναι η πρώτη νύχτα του γάμου. Είδες, στα έλεγα. Τι μου έλεγες, βρε Γιάννη? Τόσες φορές με έχεις αφήσει παραμονή Χριστουγέννων, στην επέτειό μας, στα γενέθλιά μου. Τι να σου λέω τώρα? Μωρέ Ρητάκη, τόσες φορές σου έλεγα να βγαίνουμε. Και εσύ μου έλεγες να κάτσω σπίτι να δω τον Τζέιμις Ντιν. Αφού ακόμα σε κάλεσα τότε στο πρωτάθλημα που κάναμε στο κολέγιο να παίξουμε μπάλα, να με δεις να παίζω σέντερφορ σαν τον Ζαρτζίνιο. Και δεν ήρθες. Προτίμησε να δεις τον ξένο άνθρωπο, τον Τζέιμις Ντιν. Δεν είναι καθόλου ξένος άνθρωπος ο Τζέιμις Ντιν. Πιο συχνά τον βλέπω αυτόν παρά εσένα. Έλα βρε Γιάννη, ας σοβαρευτούμε λίγο. Από τότε που έφυγα από το σπίτι, πρώτη φορά είπα και εγώ να μιλήσουμε σοβαρά. Να δούμε τι θα γίνει τέλος πάντων. Σε παρακαλώ. Ωραία, μην με παρακαλείς. Να μιλήσουμε. Εντάξει. Να μιλήσουμε. Λοιπόν, θέλω να δεις το πρόβλημα από τη δική μου την πλευρά. Πώς να σου το πω, με πιέζεις. Δεν γίνεται να σε βλέπω συνέχεια. Να είσαι τη μια δίπλα μου, την άλλη πίσω μου. Πίσω σου. Ναι βρε Γιάννη, και απόψε στο σπίτι της Λιλίκας. Να έχεις κάνει συνένοχο το ίδιο μας το παιδί. Βρε Γιάννη, θέλω λίγο χρόνο να σκεφτώ, να δω τι θα κάνω με το διαζύγιο. Να τα βρω με τον εαυτό μου. Δηλαδή, συγγνώμη, να μην σε βλέπω καθόλου. Ναι, σε παρακαλώ, κάνε μου αυτή τη χάρη, για μένα, κάντο. Δηλαδή με εκβιάζεις, με εκβιάζει. Αυτό είναι ψυχικός εκβιασμός αυτό το πράγμα που μου λες. Δεν σε εκβιάζω, βρε Γιάννη, αλλά με φέρνει σε κάτι όρια που τι να σου πω, δηλαδή από το θυμό μου θα κάνω καμιά τρέλα. Τι να κάνεις δηλαδή? Δεν ξέρω κι εγώ που μπορεί να φτάσω, δεν ξέρω. Δηλαδή δεν με εκβιάζεις, αλλά μου λες ότι θα αυτοκτονήσεις κιόλας. Δηλαδή δεν είναι εκβιασμός να φοβάμαι εγώ που σε αγαπάω εσένα τόσο πολύ. Μην πάθεις τίποτα, καταλαβαίνεις, δεν είναι εκβιασμός αυτός. Άκου το κεφάλι μου. Άρε Ρίτα, πόσο μου λείπεις. Πόσο μου λείπεις. Και όταν σε είχα δεν μου λείπες καθόλου. Δεν μπορώ να κάτσω εδώ μέσα.